Ήρθατε εδώ μέχρι εδώ με τα πόδια, πάρτε το. Ήρθαμε στο Μέτσοβο, είναι η πρώτη στάση στο μεγάλο ταξίδι μας μέχρι τα Ιωάννινα. Ήπιαμε τον καφέ μας σε λάθος καφετέρια, γιατί θέλαμε να πάμε αλλού, αλλά πήγαμε στην ακριβώς κολλητή γιατί είναι πολύ μπερδευτικά, δεν πειράζει. Και τώρα θα πάμε να βρούμε κάτι να φάμε και να κάνουμε έτσι βόλτα και θα σας πάρουμε μαζί μας, να σας ξαναγήσουμε στο πολύ. Τι ωραίο που είναι αυτό. Να, είναι ωραία μαθής Χριστούγεννα εδώ πέρα, μωρέ. Δεν σε τραβούσα, συγγνώμη. Ναι, για να είναι και στο κλίμα. Τώρα που είναι στο λιμάνι, ας πούμε, και είναι 5 του μηνός σήμερα. Ναι, δεν είσαι πολύ στο κλίμα. Ναι. Τελικά δεν πήραμε κάτι να φάμε ακόμα. Και εγώ έχω λυσάξει και έχουμε άλλη μία ώρα για τα Ιωάννινα. Τώρα εδώ πέρα αυτός ο Τσίμπας, θα δούμε πως έχει κάτι. Δεν αντέχω άλλο, έφαγα πολύ νωρίς. Είναι πάρα πολύ όμορφα, αλλά εντάξει. Για μία στάση είναι καλά. Δεν έχουμε και πολύ κουράγιο και έχουμε και πάρα πολύ μεγάλη ανηφόρα να ανεβούμε γιατί αφήσαμε το αυτοκίνητο πολύ μακριά. Φριζάρισα τα παλιά μου από τον υδρότα. Μετά από μία ανίποτη ανηφόρα τα καταφέραμε. Εσύ κοίτα μέχρι από πάνω το αυτοκίνητο, όταν ήρθαμε δεν είχε καμία σχέση. Όταν ήρθαμε είμαστε κάπου εδώ πέρα. Δεν είχε μάξια και τώρα έχει μέχρι εκεί πάνω, αλίμονος αυτούς που πήγαν εκεί πάνω. Εδώ είναι ο εφιάλτης αυτόν που έχει ναυτίες. Δηλαδή ο δικός μου εφιάλτης. Βασικά δεν είναι αυτός ο χειρότερος εφιάλτης, αλλά δεν σου πω. Ποιος είναι? Ο Λιμιώνας. Καλά, ναι, ο Λιμιώνας ήταν απέσια. Δεν ξέρω πώς τα κατάφερε εκεί πέρα. Δεν τα κατάφερες. Α, όχι, δεν είχες κάνει μετό. Δεν είχα κάνει μετό. Εγώ κόντευα να κάνω μετό. Ναι. Που δεν έχω θέμα. Καλά, εκεί σαν ηφαίστειο είναι. Yes. Κάτι Mordor είναι. Τα Mystic Mountains, πώς τα λέγανε, τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι τις κατάφερες. Κατακοκκίνησα. Πολύ κρύος αέρας. Εντάξει, δεν είχε πολύ κρύο, δηλαδή εγώ ίδρωσα ανεβαίνοντας. Αλλά πολύ δεν έχει κρύο. Είναι καλά από θερμοκρασία. 8 βαθμούς σου λέει το αμάξι. Καλά είναι. Ωστόσο ούτε φυσάει, ούτε υγρασία έχει. Εδώ πάνω τι υγρασία να έχει. Στον κάμπο έχει υγρασία. Χριστούλης. Έχει νερό. Τι ωραία εκεί τα χιόνια. Πάμε στα χιόνια. Εγώ φοράω Με αυτό. μποτάκια για χιόνια. Περίπου. Εσύ δεν φοράς. Εσύ φοράς Sportex. Έρφος. Sportex. Ναι, αλλά ο τύπος τους είναι Sportex. Όχι. Έχει πολύ κρυφθόνο στα τζάμια. Πώς φαίνεται? Δεν είναι πολύ Πάρα ωραία? πολύ όμορφη. Να, τέτοια κομμωδίνη ήταν για το σπίτι. Ναι, είναι ωραία. Είναι σιτεράκι. Λες να ξέχασα κανένας τίποτα? Όχι. Και τα φώτα είναι πολύ ωραία. Μεγάλο κρεβάτι. Είναι πολύ ωραίο. Και έχουν κάνει και μαγιά εδώ για να μην κλέβεις αυτά. Για να δούμε και τι θέλει. Και ωραίο μπαλκονάκι. Καλέ, τι όμορφα που είναι. Και γραφιάκι. Και εγώ αυτό είπα, πάντως είναι λίγο γύφτη, μόνο 2 κάψουλες. Εσύ μια μέρα θα μείνετε, ένα καφέ θα πιείτε. Μα δεν είναι σπίτι, είναι ξενοδοχεία. Μα θα βάλεις τις χάρτες παντόφλους στο μπάνιο. Δεν θα ανεβάσει αυτό. Γιατί? Δεν κάνει μηδέν. Όχι, δεν σε πρόλαβα που πήγες και τις φόρεσες. Λοιπόν, θα τις θες. Αυτό ήταν τώρα, κάναμε unlock νέα playable area. Μέσα από το κάστρο. Όχι, τίποτα έχει κόσμο. Τι όμορφα τα μαγαζιά. Αυτό ακόμα κλαίει. Ξεραθήκαμε εντελώς. Δεν μας πήρε ο ύπνος, αλλά κόντεψε στο ξενοδοχείο. Και... Ένα μισάωρο. Αχ, τι ωραία πόρτα αυτή. Καλή, τι όμορφα που είναι όλα. Και αποφασίσαμε να βγούμε μία βόλτα. Να βρούμε και κάτι έτσι να φάμε, να βρούμε και κανένα αναμνηστικό. Είναι πάρα πολύ όμορφα όλα. Open. Ωραία. Εντάξει. Αυτό το φωτένιο σπιτάκι μου αρέσει πιο πολύ από όλα. Το μανιτάρι αυτό. Γιγάντιο. Δεν είχαμε σκοπό πράγμα.
Από έξω μεριά. Αυτό που έχω βρει σε άλλο. Ναι, ποιος είναι αυτός με το μουστάκι. Απέσια είναι όλα. Είναι χάλια. Είναι τραγικά. Ο χάρτης εδώ θα μπορούσε πάρα πολύ να μας βοηθήσει. Δεν συμφωνείς? Όχι. Γιατί σήμερα ο χάρτης μας βοήθησε πάρα πολύ. 2 φορές το συμβουλευτήκαμε και 2 φορές χαθήκαμε. Πιστεύω αυτά είναι τα πιο ωραία με τις πορτούλες. Και αυτά είναι χαριτωμένα. Αλλά αυτά μου αρέσουν πολύ. Για να το πεις και το βίντεο. Ωραία. Τι ωραία που έχει παντού λαμπάκια, μωρέ. Κρίμα που έχουν περάσει τα Χριστούγεννα. Αλλά και πάλι έχει ωραία ατμόσφαιρα γιορτινή. Είναι το πριν που είναι ωραίο. Αλλά και τώρα είναι πολύ όμορφο. Εγώ περίμενα θα πω τώρα, αλλά όχι, δίνουν πολύ. Έχει. Τι όμορφο που είναι. Από εδώ λέει. Πειραματικό. Α. Πώς είναι πειραματικό? Αλλά αυτό τώρα, τι είναι εδώ πέρα? Τι είναι αυτό, μάμα? Πάμε να δούμε. Τι είναι αυτό? Ιστορικό Αρχείο Μουσείου Υπήρου. Τι σημαίνει αυτό? Έβαλε σκουφί τελικά. Φυσάει εδώ πέρα. Ναι, και μάλλον αυτό. Καλά, δεν θέλω να λέω και τι είναι, γιατί μπορεί να κάνω και λάθος. Και απλά να λέω βλακίες. Μοιάζει παλιό, μάλλον αυτό. Ναι. Αυτό εκεί πέρα τι, έτσι καλιά. Δεν ξέρω, θέλω να πάω να δούμε την ταμπέλα. Χάσα ένα πινάκα. Αχ, γιατί είναι έτσι? Πέσει όλα. Ναι, αλλά μπορεί να κερδίσει αυτόν τον Stitch. Τώρα που είμαστε με το αυτοκίνητο μπορούμε να τον πάρουμε, άμα θέλεις. Και αυτά εδώ τι μπορείς να κερδίσεις? Δεν νομίζω. Ό,τι να είναι. Και €1. $40. Α, εδώ τι είναι αυτό? Έχει και πολλά τέτοια. Εδώ. Καμπούμπου. Πού το λέει? Όχι και καλά. Καμπούμπου είναι αυτά, δεν είναι λαμπούμπου. Κοίτα, ένα τέτοιο φάντας τώρα εδώ θα έπαιζα. Πόσο κάνει? €1. Είσαι, να δοκιμάσω την τύχη μας. Πώς το τυχαίνει, πώς το λέει? Πατάς αυτό και ξεσκαλώνει ένα από αυτά και πέφτει. Άντε πάμε, ναι, πλάκα δες. Τραβά βίντεο. Θες να παίξεις εσύ που είσαι τυχερός ή εγώ? Εσύ τι είσαι? Έχεις εμένα. Λες να έχει κανένα κέρμα μέσα να μπορούμε να παίξουμε? Για περίμενε λίγο. Τι είναι? Έχει κάτι καλύτερο μέσα? Τα είδες κατά είναι παιδιά και τα δύο. Αχ, εγώ αυτό θέλω, το Coca-Cola. Τώρα ή που θα παίξει ή που θα μου φάει το €1. Δεν το δέχεται. Γιατί δεν το θέλει? Δεν είναι γνήσιο. Λειτουργεί, λέει. €1. Να δοκιμάσουμε μέσα. Γιατί δεν δουλεύει? Αμά και αυτή, στην κυρία ίσχυ, τι με έκανε το παιδάκι? Και εγώ που τα έχω νεύρα και έτσι. Δεν τα παρατάμε τόσο εύκολα, για να δούμε. Εσύ τι θα κάνεις? Α, ούτε σε εσένα το δέχεται. Δεν τα θέλει, Γαμίσου. Από πού κάτω? Θες να πάμε προς κάπου αλλού? Σε αυτό το επίκαιρο, πώς το είπαμε? Που ήταν... Πήγαμε σε ένα παιχνιδάδικο, σε αυτό το σπίτι του μάγου και όταν είχαμε πάει μια φορά που είχαμε πάει Χαλκίδα, είχα βρει σε ένα παιχνιδάδικο ένα αυτοκίνητο της Barbie Hot Wheels, αλλά δεν το πήρα και όταν το ξανάψαξα, αυτό το έχει σταματήσει την κυκλοφορία του η Hot Wheels εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και το βρήκα εντελώς τυχαία εδώ πέρα, ένα τελευταίο.
πόση κολοφαρδία και πριν 10 λεπτά έλεγα ότι γιατί δεν το είχα πάρει τότε. Τα περισσότερα τα καταβροχθήσαμε μέχρι στιγμής. Η πρώτη μέρα έφτασε στο τέλος της. Η ώρα είναι ούτε 10. Είμαστε στο μπαλκόνι. Πήγαμε σε ένα ωραίο μαγαζί που μας έπιασε τέτοια μελαγχολία και τέτοια κατάθλιψη. Αλλά είχε ωραίο φαγητό. Εντάξει, ήταν μια γεμάτη μέρα και κουραστική. Είναι λίγο περίεργα. Εσύ, Ιωάννη, τι έχεις να μας πεις γι' αυτό? Είναι ανοιχτό. Ήταν μια πάρα πολύ όμορφη μέρα, αλλά κουράστηκα. Οδήγησα 3 ώρες και όμορφα τα Ιωάννινα. Λίγο άδεια, όχι άδεια, γραφική πολύ πόλη, αλλά οκ. Χαίρομαι λίγο που φεύγουμε αύριο. Το ξενοδοχείο είναι ωραίο. Το βγάλεις βίντεο το ξενοδοχείο. Τέλεια. Αυτά. Απλά δεν μπορώ να κάνω μπάνιο και να πέσουμε για ύπνο. Έλα. Καλημέρα! Καλημέρα. Πότε έχουμε ξυπνήσει ξανά τόσο νωρίς και είμαστε up and ready to go? Θέλω να φύγουμε. Μια συγκίνηση βλέπω να σε διακατέχει. Ναι, που θα φύγουμε. Θέλουμε να πάμε. Τσον. Τι είναι? Μόνο που με στεναχωρεί είναι ότι θα αφήσουμε τη θέα που βρέχει κιόλας. Το δωμάτιο είναι πολύ ωραίο. It's very nice. Και είναι the castle. Βγαίνοντας από το ένα τούνελ, τι μας περιμένει μετά από λίγο? Κι άλλο τούνελ. Σήμερα είναι πιο δύσκολη διαδρομή. Ξεκινήσαμε με τούνελ. Ανυπομονώ για την ανοιχτωσιά με τα διαβέρεια. Ξανασυναντήσει αυτό. Και στην κάμερα δεν πιάνει και το πόση ομίχλη έχει, το πόσο σύννεφο έχει. Τα δείχνει πιο καθαρά.